Καλά, σίγουρα είναι για το σύλλογο της Κοζάνης, για τον κόσμο, για την πόλη. Έτσι μετά από 40 χρόνια μεγάλη στιγμή, την περιμένουμε και διοικητικά και αγωνιστικά. Η ομάδα όλο το καλοκαίρι έχει κάνει κινήσεις και θεωρώ ότι έχει προετοιμαστεί κατάλληλα για την πρεμιέρα. Είμαστε αισιόδοξοι, είμαστε χαρούμενοι και θέλουμε όλο τον κόσμο κιόλας στο γήπεδο δίπλα μας για να μας βοηθήσει και να ανταποκριθεί και αυτός στην προσπάθεια που κάνουμε. Πιστεύεις ότι σίγουρα κάθε πρεμιέρα κρύβει παγίδες? Πιστεύεις ότι η παρουσία του κόσμου αλλά και το καλό αποτέλεσμα, η πρόκληση του ρεγλί θα σας δώσει μια έξτρα όθηση? Σίγουρα όλα αυτά βοηθάνε. Πάνω απ' όλα το θέμα είναι να υπάρχει πίστη στην ομάδα, ο κόσμος να είναι δίπλα και στα καλά και στα άσχημα. Η ομάδα πάντα προσπαθεί για το καλύτερο δυνατό και προετοιμάζεται κάθε εβδομάδα γι' αυτό. Οπότε θεωρώ ότι είμαστε έτοιμοι και θα παρουσιάσουμε όσο το δυνατόν καλύτερο δυνατό πρόσωπο στην αυριανή πρεμιέρα. Γιώργο, πώς νιώθεις την ανανέωση σου στην ομάδα μετά την περσινή χρονιά? Είμαι πολύ χαρούμενος. Ευχαρίστησα και όλα τους ανθρώπους της διοίκησης για την ανανέωση. Είναι μια δικαίωση για μένα και για την επιλογή που πήρα πέρσι και ήρθα στην ομάδα της Κοζάνης. Ήθελα να μείνω. Είμαι χαρούμενος και θα δώσω τα πάντα για την ομάδα.